όπως είχαμε υποσχεθεί από την προηγούμενη φορά, είναι η ώρα να σας δείξουμε πώς μπορούμε να αφαιρέσουμε ένα φύλλο από την αλόη μας και κατόπιν να το βγάλουμε το τζέλ. Η πρώτη κίνηση που πρέπει να κάνουμε, γιατί λογικά και εσείς σπίτι θα έχετε γλάστρα, είναι να πάρουμε ένα μαχαιράκι, όσο γίνεται στην άκρη να έχει λίγο πριονετό, για να μην πληγώσουμε το φυτό μας. Πάμε πολύ βαθιά στη ρίζα του και από το σημείο αυτό κάνουμε μία τομή, πολύ μικρή τομή, άρα να μην πληγώσουμε τον κορμό. Κατόπιν είναι πάρα πολύ εύκολο, κατόπιν με το φορά που έχουμε κόψει προς την αντίθετη πλευρά, παίρνουμε το φύλλο μας και το τραβάμε. Ο τρόπος που θα βγει είναι πάρα πολύ εύκολος και πρέπει να καταλάβετε ότι δεν θέλει να πληγωθεί. Αυτό εδώ το σημείο είναι ότι είναι η προστασία της αλόης. Με τον τρόπο αυτό δεν πληγώνουμε καθόλου το φύλλο, οπότε δεν αφήνουμε το μύκητα να μπει μέσα και έχουμε το φύλλο μας πάντα ζωντανό. Τώρα θα το ξεπλύνουμε λιγάκι, μόνο και μόνο για να φύγουν από πάνω οι σκόνες και οτιδήποτε άλλο μπορεί να έχει συσσωρευτεί. Σκουπίζουμε λιγάκι για να μας διευκολύνει στα χέρια μας και η επόμενη κίνηση είναι να σας δείξω πώς μπορούμε να αφαιρέσουμε το τζέλ μέσα από το φύλλο. Κάθε φορά μπορούμε να παίρνουμε όσο φύλλο θέλουμε, αρκεί στο κόψιμο που έχουμε κάνει να βάλουμε μια ζελατίνα για να μην παίρνει αέρα και δημιουργείται μύκητας. Σας δείχνω την αρχή. Λοιπόν, αυτό εδώ θα πρέπει να το αφαιρέσουμε γιατί δεν έχει καθόλου τζέλ μέσα. Τώρα, εάν κάποιος θέλει να βγάλει όλο το τζέλ μέσα από το φύλλο, θα πρέπει να κόψει και τα πλάινα όλα μέχρι το σημείο που θα χρειαστεί και να κάνει την τομή για να αφαιρέσουμε το φύλλο το εξωτερικό. Εάν κάποιος δεν θέλει να χαλάσει όλο το φύλλο αλλά θέλει ένα μικρό κομματάκι, δείχνουμε ακριβώς πώς μπορούμε να το χρησιμοποιήσουμε. Ένα μικρό κομματάκι από την αλόη που θα θέλουμε να κόψουμε, κόβουμε τα πλάινα εδώ και εδώ. Είναι πάρα πολύ εύκολο. Με την ανάποδη πλευρά του μαχαιριού αφαιρούμε το εξωτερικό φλοιό. Έτσι, ακριβώς με αυτόν τον τρόπο. Είναι πολύ εύκολο. Αν θελήσουμε το κομμάτι αυτό να το μασίσουμε, μπορούμε κάλλιστα να αφαιρέσουμε με τον ίδιο τρόπο το εξωτερικό, να το κόψουμε σε κομμάτι και να το φάμε. Εάν θέλει κάποιος να το βάλει σε ένα τραύμα ή στο πρόσωπο ή κάποια κυρία, για να αισθανθεί τη φρεσκάδα της αλόης από το πρωί μέχρι το βραδάκι, μπορεί κάλλιστα να το ακουμπήσει στο πρόσωπό της ή επάνω σε κάποιο έγκαμα αν έχουμε πάθει έγκαμα. Είναι τόσο απλό. Τώρα θα σας δείξω και πώς μπορούμε να αφαιρέσουμε από το μεγάλο το κομμάτι της αλόης. Αυτό είναι το μικρότερο και αυτό εδώ είναι το μεγάλο κομμάτι που θέλουμε να κάνουμε το χυμό μας, να τον αφαιρέσουμε το χυμό της αλόης και μετά αν χρειαστεί ή αν θέλουμε να το κάνουμε μαζί με διάφορα φρούτα χυμό. Μπορούμε να βάλουμε πορτοκάλι, μήλο για να έχω μια πολύ ωραία γεύση. Ο χυμός της αλόης είναι ουδέτερος. Αυτός είναι ο τρόπος όπως βλέπετε. Δεν είναι καθόλου δύσκολο. Κοιτάμε να μην χάσουμε όλο το τζέλ. Προσπαθούμε να πάρουμε όσο λιγότερο φύλλο. Από ό,τι καταλάβατε, εδώ επάνω έχει μείνει πολύ ελάχιστο τζέλ. Και καλά είναι να μην πάτε πολύ κοντά στο φύλλο, γιατί βγαίνει η αλοίνη της αλόης, η οποία καλά ήταν να μην έρχεται σε επαφή και να το φάτε. Λοιπόν, αυτός είναι ένας τρόπος για το ένα φύλλο και αυτός είναι το υπόλοιπο. Για να βγάλουμε το τζέλ. Μπορούμε να το βγάλουμε με ένα κουτάλι και αυτό γίνεται. Απλά για να έχουμε ολόκληρο το τζέλ. Όπως βλέπετε είναι πανεύκολο. Συνεχίζουμε μέχρι το τέλος. Αυτό λοιπόν είναι το τζέλ που βγάλαμε αυτή τη στιγμή. Το βλέπετε. Είναι ατόφιο και μπορούμε να το χρησιμοποιήσουμε όπως είναι έτσι ή σε οποιαδήποτε χρήση για το πρόσωπο ή για το διαγάγμα που σας είπα, ή να το πάρουμε,
να το βάλουμε σε ένα blender μαζί με χυμούς φρούτων, πορτοκάλι, μήλο, μπανάνα, λίγο μέλι και μετά να το πούμε στο χυμό. Θα σας το δείξουμε βέβαια κάποια άλλη στιγμή αυτό. Πιστεύω να ήταν πολύ εύκολο και να μην σας έκανε κάποια ιδιαίτερη δυσκολία. Προσέχουμε πάντα το φυτό μας να μην το πληγώνουμε στον κορμό, γιατί αν πληγωθεί ο κορμός είναι το πρόβλημα του φυτού.